Καλησπέρα σε όλους, καλή χρονιά. Θα διαβάσω τον 119 ψαλμό, τον Βεθ. Τίνη τρόπο θέλει καθαρίζει ο νέος την οδό αυτού, φυλάτων τους λόγους σου. Εξ όλης της καρδίας μου σε εξεζήτησα, μη με αφήσεις να αποπλανηθώ από τον προσταγμάτο σου. Εν την καρδία μου εφύλαξα τα λόγια σου για να μην αμαρτάνω εσέ. Ευλογητός είσαι, Κύριε, δίδαξω με τα διατάγματά σου. Δια τον χειλαίο μου διηγήθην πάσα στα κρίσεις του στόματός σου. Εν τη οδό το μαρτυρίο σου εφράρθην ως διαπάντα τα πλούτη. Εις τα σεντολά σου θέλω μελετά και στα οδούς σου θέλω ατενίζει. Εις τα διατάγματά σου θέλω εντρυφά, δεν θέλω λησμονήσει τους λόγους σου. Ένας πάρα πολύ ωραίος ψαλμός του Δαβίδ και πάλι. Συνηθίζω να τους διαβάζω διότι έχει πολλά μηνύματα, έχει ελπίδες, έχει προφητείες. Μπορεί να σας στηρίξει αυτός ο λόγος, είναι γεμάτος πνεύμα Άγιο. Είναι ένας βασιλιάς που τα έχει εμπειρευτεί όλα, θα λέγαμε, στη ζωή, και πλούτη και φτώχεια, και κυνηγημένος υπήρξε και μεγάλος βασιλιάς υπήρξε και μαχητής, αλλά και ως άνθρωπος αμαρτωρός υπήρξε. Τον διαβάζω γιατί έχει πολλά μηνύματα να μας δώσει και σήμερα θα πάρουμε και άλλα μηνύματα, πολλά ευλογημένα. Ένας μικρός ψαλμός του Δαβίδ. Με ποιο τρόπο λέει, ρωτάει τώρα μέσα του ο Δαβίδ τον εαυτό του. Τι είναι τρόπο θέλει καθαρίζει ο νέος την οδό αυτού. Με ποιο τρόπο, Κύριε, θα έλεγε ένας νέος τώρα άνθρωπος, νέο παιδί θα λέγαμε, ένας έφηβος, ένας ενήλικας, τι θα έλεγε τώρα? Θα έρθει στον πατέρα και θα του πει, μα πώς θα φυλαχτώ εγώ, πατέρα μου, από τόσα πράγματα που υπάρχουν, είτε λέγονται παρέες, είτε λέγονται ασωτίες, είτε λέγονται αμαρτίες μεγάλες. Πώς θα φυλαχτώ, Κύριε? Θα φυλάξω τα μάτια μου, τον οφθαλμό μου, τα αυτιά μου, τι βλέπω, τι ακούω, Κύριε? Έρχεται κάποιος στον πατέρα και να ρωτάει, τι θα του πει ο πατέρας? Εάν δεν γνωρίζει, εάν δεν ξέρει ο πατέρας τον Θεό, τον Λόγο του Θεού, τι θα του πει? Δεν μπορεί να το απαντήσει τίποτα. Δεν μπορεί, δεν υπάρχει απάντηση σε αυτό. Μόνο ο Λόγος του Θεού μπορεί να σου απαντήσει. Μόνο ο Λόγος του Θεού μπορεί να απαντήσει αυτή τη στιγμή σε εσένα, στα παιδιά σου, στα εγγόνια σου και σε κάθε άνθρωπο που έρχεται να σε συμβουλευτεί. Ο άνθρωπος του Θεού έχει σοφία. Η σοφία μπορεί να απαντήσει, όχι δικιά του. Έχει τη σοφία του Θεού, αλλά υπάρχει και η σοφία που σου δίνει ο Λόγος του Θεού. Εάν δεν μπορείς να απαντήσεις, θα ανοίξεις την Αγία Γραφή και θα το απαντήσεις του παιδιού σου. Θα το απαντήσεις επακριβώς, όχι αόριστα, και όχι ναι, μήπως, ναι, εγώ αυτό λέω, εγώ αυτό νομίζω. Δεν έχει εγώ αυτό λέω και εγώ αυτό νομίζω. Έλα εδώ, παιδί μου, να σε διδάξω. Έλα εδώ, παιδί μου λογημένο, να σου διδάξω αυτά που έχω διδαχτεί και εγώ ως άνθρωπος από τον Λόγο του Θεού. Θα το πάρεις το παιδί σου, θα ανοίξεις τον Λόγο του Θεού και θα το συμβουλέψεις το παιδί. Θα το συμβουλέψεις. Και καλό είναι να ακούσει το παιδί. Είναι προς όφελος αυτού. Προς όφελος του είναι να ακούσει το τι θα του πει ένας γονέας ο οποίος είναι αναγεννημένος. Είναι ένα αναγεννημένο παιδί του Κυρίου.
αυτό θα είναι προς όφελος αυτό. Γιατί θα ταλαιπωρηθεί. Διότι η ζωή του δεν θα πάει έτσι όπως τη θέλει. Τα όνειρά του θα διαλυθούν τα όνειρά του. Θα απογοητευτεί το παιδί. Και το βλέπουμε καθημερινά στη ζωή μας. Καθημερινά το βλέπουμε. Είτε είναι μεγάλος βεβαίως, είτε είναι παιδί. Αλλά συνήθως η παιδεία είναι από μικρά παιδιά να τα συμβουλεύουμε και να ακούσουν αυτό το τι θα τους πούμε. Από μικρά παιδιά. Αν το παιδί από μικρό δεν ακούσει, αυτό δεν θα είναι προς το καλό. Θα ταλαιπωρηθούν, θα απογοητευτούν. Γιατί κρίμα δεν είναι. Ενώ υπάρχει ο Λόγος του Θεού, υπάρχει η ευλογία μπροστά του είναι του παιδιού. Θα το πάρεις και θα του πεις, έλα το παιδί μου, θέλεις να καθαρίσεις την οδό σου ως νέος? Φυλάτε τους λόγους του Θεού. Αυτό λέει ο Λόγος του Θεού. Πώς, Κύριε, θα φυλάξει ο νέος την οδό του? Εάν φυλάτει ο νέος τα διατάγματα του Κυρίου. Μα τόσο απλό είναι? Ναι, τόσο απλό είναι. Τόσο απλό εάν θέλεις. Εάν θέλεις. Και κοιτάξτε τι ωραία το λέει ο Λόγος του Θεού στις παροιμίες. Προσέξτε να δείτε. Άκουε, Υιέ μου, τη διδασκαλία του πατρός σου και μην απορρίψεις τον νόμο της μητρός σου. Άκουε τη διδασκαλία του πατρός σου, διότι ένας γονέας που ξέρει την Αγία Γραφή, ξέρει το τι θέλει ο Κύριος, γνωρίζει αυτά τα οποία είναι οι βουλές του Κυρίου, θα συμβουλέψει το παιδί σωστά. Ένας γονέας ο οποίος κάθε βράδυ, παράδειγμα λέω, έρχεται πολύ αργά από ένα ξενύχτη, τι θα συμβουλέψει το παιδί? Θα πάει το παιδί και θα του λέει, μα πώς εγώ τι θα κάνω? Άκουγε, Υιέ μου, την καρδιά σου. Άκουγε, Υιέ μου, την καρδιά σου. Πήγαινε όπου θέλεις, διασκέδασε, παιδί μου. Κάνε αυτό, κάνε εκείνο. Αυτό θα συμβουλέψει. Και εάν ο πατέρας αυτός όντως που αγαπάει τα παιδιά του, το πιστεύω, και θέλω να πιστεύω ότι συμβουλεύουν τα παιδιά τους σωστά και δεν πράττουν όμως αυτό το οποίο συμβουλεύουν. Ένα παράδειγμα είναι στο παιδί να του πεις μην πίνεις, ενώ εσύ πίνεις ένα μπουκάλι ουίσκι κάθε βράδυ. Καμπλίζεις 3 πακέτα την ημέρα. Πώς θα συμβουλέψεις το παιδί όταν είναι μικρό? Δεν ακούει. Όταν λέμε δεν ακούει, βλέπει μόνο. Δεν σκέφτεται με το αυτή που λέμε. Έτσι, δεν ακούει από λόγια. Δεν μπορεί να του πεις μην κάνεις αυτό, μην βλέπεις τηλεόραση, διότι δεν είναι καλή η τηλεόραση, λέμε έτσι. Θα δει το παιδί, θα δει αυτό που κάνεις εσύ. Γι' αυτό εγώ πιστεύω ότι ένας γονέας θέλει να συμβουλέψει το παιδί του σωστά και θέλει να το δει να προοδεύει, να είναι χρήσιμο στην κοινωνία. Αλλά πώς θα γίνει αυτό? Μόνο με το Λόγο του Θεού, μόνο εάν ο άνθρωπος δεχτεί το Ευαγγέλιο, αναγεννηθεί και προχωρήσει με το Ευαγγέλιο. Δεν γίνεται αλλιώς. Πολλές λόγος σήμερα, πολλές συζητήσεις σήμερα στις τηλεοράσεις, στα κανάλια για την παιδεία, για το πουλί, για τις συμμορίες μικρών παιδιών. Δεν γίνεται, δεν μπορεί να φτιάξει η κοινωνία εάν δεν υπάρξει ο Λόγος του Θεού στη ζωή τους. Το Ευαγγέλιο πρέπει να είναι στο σπίτι του κάθε ανθρώπου. Και καλό είναι να ομολογούμε τον Θεό. Και δοξάζω τον Κύριο, διότι ομολογώ συνέχεια τον Κύριο. Λέω ότι δεν ήμουνα αυτός που βλέπετε σήμερα. Και πολλοί το ξέρουν, το γνωρίζουν. Με γνωρίζουν από μικρό, γνωρίζουν τη θητεία μου στο στρατό, γνωρίζουν 5 πράγματα από τη ζωή μου και
μένουν άναυδοι. Πώς μπορεί να έγινε αυτή η μετάλλαξή σου? Και λέω ότι ο Κύριος το έκανε. Δοξάσω τον Κύριο. Εάν δεν με ομολογήσει, λέει κάποιος άνθρωπος, στην γη, δεν θα τον ομολογήσω κι εγώ στον πατέρα μου όταν έρθει εκείνη η ώρα. Θα σε ομολογήσει ο Κύριος, τι θα σου πει? Πολλοί θα πάμε και θα λέμε, ξέρεις κάτι Κύριε, προφήτεψα εν το ονόματί σου, κήρυξα, έκανα θαύματα πολλά, θα λένε, αλλά φύγετε απ' εμού, υπράνττονται στην αμαρτία. Φύγετε απ' εμού, δεν σας γνωρίζω, δεν σας ξέρω. Μα Κύριε εμείς, όχι, δεν θα μας ομολογήσει ο Κύριος. Να ομολογούμε το όνομα του Κυρίου. Να έχουμε θάρρος, πίστη και να ομολογούμε τα μεγαλεία Του. Εάν υπάρχουν στη ζωή μας. Εάν δεν υπάρχουν, δεν μπορούμε να ομολογήσουμε. Να πω τι? Να πω τι? Ότι ήμουν αμαρτωλός και τώρα δεν είμαι αφού είμαι? Αφού είμαι. Δεν έχω ελευθερωθεί. Δεν έχω ελευθερωθεί. Ποιος μπορεί να με ελευθερώσει? Ο Ιησούς Χριστός. Όταν λέει ο Κύριος ελευθερώνει κάποιον, είναι για πάντα ελεύθερος. Είναι πράγματι ελεύθερος. Εάν ο Κύριος σε έχει ελευθερώσει από ένα πάθος, από μια αδυναμία, από το παρελθόν σου, που είσαι αδέσμιος, είσαι πράγματι ελεύθερος. Δεν λες, ξέρεις, να, και δεν μπορώ, και δεν γίνεται αυτό. Θα έρθει και η πτώση, θα έρθει και η δυναμία, θα έρθει και η αμαρτία, θα έρθει και η καταλαλιά, θα έρθει η ζωή μας, θα έρθει η μαυρίλα, το έχουμε πει πολλές φορές. Αλλά θα σηκωνόμαστε, γιατί είμαστε δίκαιοι ενώπιον του Κυρίου. Είμαστε δίκαιοι διότι μας έχει δικαιώσει ο Κύριος. Κύριε, συγχώρεσέ με Κύριε, συγχώρεσέ με, έπεσα Κύριε, άνθρωπος είμαι Κύριε. Θα σηκωθούμε. Επτάκης πίπτει ο δίκαιος, επτάκης σηκώνεται. Εάν είσαι άδικος, εκεί θα μείνεις. Δεν θα σηκωθείς ποτέ. Γιατί πριν τις πτώσεις, λέει, έρχεται η περηφάνεια. Ένας άνθρωπος που πέφτει είναι υπερήφανος. Έχει υπερηφανευτεί. Κύριε, πώς έκανε ο Πέτρος? Κύριε, σήκωσέ με Κύριε, δώσε μου το χέρι σου. Περπατούσε στα κύματα ο Κύριος. Μαζί με τον Πέτρο, το φώναξε. Πέτρο, έλα, εγώ είμαι. Δεν είσαι φάντασμα, Κύριε, όχι, δεν είμαι φάντασμα. Εγώ είμαι, ο Ιησούς είμαι. Κύριε, ένιωθε ο Πέτρος ότι βούλιαζε. Πόσες φορές το έχεις νιώσει? Πόσες φορές? Κύριε, βουλιάζω. Κύριε, έλεος. Κύριε, ασθενώ, Κύριε. Σήκωσε. Αυτό είναι. Θα βούλιαζε ο Κύριος. Εάν δεν άπλωνε ο Πέτρος το χέρι του, θα πει, Κύριε, σώσε με. Κύριε, πνίγομαι. Κύριε, βουλιάζω. Κύριε, νιώθω τη γη κάτω από τα πόδια μου να φεύγει. Θα σηκωνότανε ο Πέτρος. Θα σηκωνότανε? Όχι. Έτσι να λέμε τον Κύριο. Ας αφήσουμε τις υπερηφάνειες, ας αφήσουμε τη σκληρότητα της καρδιάς μας, ας αφήσουμε τη διάνοιά μας, ας αφήσουμε τους διαλόγους με τον εχθρό της ψυχής μας. Δεν μην έχουμε αρνητικές καταστάσεις και σκέψεις. Όχι. Θα πάρουμε το Λόγο του Θεού, θα λέμε τι θέλεις Κύριε, τι θέλει το παιδί μου, τι θέλει το εγγόνι μου, τι θέλει η γυναίκα μου, να την συστήσω εδώ το Λόγο του Θεού. Να, τι λέει, τι λέει παιδί μου. Μην απορρίψεις τον νόμο της μητρός σου, γιατί ο νόμος της μητρός σου είναι και νόμος του Θεού. Τον έχω δεχτεί. Διότι ταύτα θέλουσιν είστε στέφανος χαρίτων στην κορυφή σου και περιεδέρεων περί τον τράχυλό σου. Τι ωραία μας τα λέει ο Κύριος. Τι μαργαριτάρια έχει ο Κύριος γράψει εδώ πέρα στο Λόγο του τον Άγιο. Τι μας λέει. Θέλουσιν είστε στέφανος, λέει, χαρίτων. Περιδέρεως στον τράχυλό σου. Ποιος? Ο Λόγος του Θεού. Αυτό θα λέμε. Ιέ μου, εάν θελήσωσιν η αμαρτωλή να σε δελεάσωσιν, μη θελήσεις. Μην πας μαζί σου. Είναι αμαρτωλή. Εσύ δεν είσαι παιδί του Κυρίου, είσαι παιδί του Θεού. Δεν πρέπει να το κάνεις αυτό. Έχεις φόβο Θεού και φόβος Θεού, σοφία Θεού. Σοφία, φόβος Θεού, σοφία.
Είσαι σοφός, αν φοβάσαι τον Θεό. Το πεις δεν φοβάται τον Θεό, κάνει ό,τι θέλει. Και να πάω στη φυλακή τι έγινε, και να σκοτώσω τι έγινε, και να μεθύσω τι έγινε, και να πηγαίνω σε παρελάσεις εκεί πέρα ημίγυμνο τι έγινε, θα με διάζει. Και να βλέπει μέσα εκεί σε αυτά τα κουτιά εκεί πέρα ό,τι θέλει. Είναι. Ενώ αν φοβάται ο άνθρωπος τον Θεό, ότι ξέρεις κάποια μέρα εγώ θα φύγω, πώς θα αντικρίσω τον Κύριό μου. Θέλετε, λέει, τα μέλη του σώματός σας να είναι στην αμαρτία, να είναι ένα με την αμαρτία. Δεν ξέρετε ότι ο ναός του Πνεύματος του Αγίου είναι μέσα σας, ότι ο Θεός κατοικεί μέσα σας, ότι τα μέλη σας είναι μέλη Θεού. Πώς θα κάνετε τα μέλη σας μέλη αμαρτωλά? Θα γίνετε ένα με τον αμαρτωλό? Όχι. Είμαστε παιδιά του Θεού, καθαρισμένα, πλημμένα με το αίμα του Κυρίου, παίρνουμε σώμα και αίμα Ιησού Χριστού, έχουμε κοινωνία μεταλλήλων, ψάζουμε τον Κύριο, εμνούμε, είμαστε καθαροί και θα κάνουμε την αμαρτία. Όχι, δεν την κάνουμε την αμαρτία. Αυτό λέει ο Λόγος του Θεού. Πες στο παιδί σου, όταν λέει σε δελεάσωση, μη θελήσεις. Εάν ύποση ερθέ με θυμόν, ας ενεδρεύσουμε εσέμα, ας επιβουλευτούμε ανετίως τον Θεό. Όχι, δεν θα πεις, όχι, εγώ δεν θέλω να το κάνω αυτό. Γιατί είμαι από μικρός δοσμένος στον Θεό, στον Κύριο. Αυτό θα πει το παιδί και θα είναι ελεύθερο το παιδί. Θα προχωράει όμορφα, να αγαλιάσει μες στη ζωή του. Θα φρένεται μες στη ζωή του. Δεν θα είναι δίγνωμο σπάσα στα σημαία της ζωής του. Θα είναι δίγνωμο. Ο δίγνωμος άνθρωπος δεν είναι σόφρον. Έχουμε μία γνώμη. Τι λέει ο Λόγος του Θεού? Αυτό θα κάνω. Θα προσεύχομαι και ο Κύριος θα με οδηγάει. Τι ωραία. Αλλά αυτό προϋποθέτει το παιδί να είναι μοιημένο στα πράγματα του Θεού. Να υπάρχει νουθεσία Κυρίου. Υπάρχει παιδεία και νουθεσία Κυρίου στο σπίτι. Να είναι ο πατέρας, η μητέρα κατηχημένοι στα πράγματα του Θεού. Διότι όσο εμείς και να συμβουλεύουμε με τα παιδιά μας, εάν δεν πράττουμε αυτά τα οποία τους κηρύττουμε, δεν υπάρχει περίπτωση να τα αποδεχτούν. Να αποδεχτούν. Πρώτα θα δουν εσένα και μετά θα πράξουν. Για την καρδία μου εφύλαξα τα λόγια σου, για να μην αμαρτάνω εισέ. Πώς ο Δαβίδ κράταγε την ακεραιότητά του? Πώς την κράταγε? Φύλατε, λέει, τα λόγια του Θεού μέσα στην καρδιά του. Τα φύλατε. Τι έλεγε? Ότι εγώ δεν θα αμαρτήσω. Δεν θα αμαρτήσω. Γιατί ο Κύριος με βλέπει. Είμαι προγνωρισμένος. Δεν θα έχω παρησία να πάω να ομολογήσω το όνομά σου, το Άγιο Κύριε. Δεν θα μπορώ. Δεν έχεις παρησία. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν είναι Άγιος δεν έχει παρησία. Προς τι λέει προσέχε μου να διαλύεις τα μαρτύρια μου? Προς τι τον αμαρτωλό να κηρύττει τα μαρτύρια του Θεού? Μπορεί ένας άνθρωπος ο οποίος είναι αισχρός να μιλάει αισχρά, να ντύνεται μια κοπέλα όπως θέλει, να πηγαίνει όπου θέλει και να μιλάει και για τον Κυριό? Δεν μπορεί αυτό να γίνεται. Δεν μπορεί να ντύνεται ο καθένας μας όπως θέλει, να μιλάει όπως θέλει, να πολιτεύεται όπως νομίζει και να λέει είμαι χριστιανός. Ξέρετε πώς έχω ακούσει
Και καθημερινά. Γιατί εγώ, μου λέει, δεν είμαι χριστιανός. Μα τώρα μου έλεγε σε μένα να πω ψέματα. Πώς είσαι χριστιανός? Εντάξει, άλλο αυτό, άλλο εκείνο, άλλο το άλλο. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Δεν γίνεται να παίρνεις μια γυναίκα, να την χτυπάς, να την ειρωνεύεσαι, να μην την σέβεσαι, να της μιλάς όπως θέλεις. Σου έδωσε ο Κύριος μια γυναίκα. Όπως θέλεις της μιλάς, όπως θέλεις της συμπεριφέρεσαι. Και λες ότι έχω πάει στην εκκλησία, έκανα αυτό, έκανα εκείνο. Γίνονται αυτά τα πράγματα. Πρέπει να γνωρίσουμε τον Κύριο μέσα από την Αγία Γραφή, να τον καλέσουμε να μας αναγεννήσει, να τον δεχτούμε ως προσωπικό μας σωτήρα, να δεχτούμε ότι άπαξ αποθανεί, ο Κύριος μας έκανε το έργο του, άπαξ μια φορά γεννήθηκε. Δεν είναι για να τον σταυρώνουμε κάθε χρόνο, να τον βάζουμε κάπου έτσι ένα μωράκι εκεί μέσα για να λέμε ότι πάμε να διασκεδάσουμε εκεί πέρα, να δούμε αυτό, να δούμε εκείνο με τα παιδάκια μας, να φτιάξουμε ατμόσφαιρα. Γίνεται αυτό το πράγμα. Άπαξ εγεννήθηκε ο Κύριος. Άπαξ αποθανεί ο Κύριος. Όλα μία φορά είναι. Και εμείς άπαξ αποθανούν, έπειτα δε τούτο κρίσεις. Δεν μπορούμε να πεθάνουμε όσο Άγιοι και να είμαστε και να ξαναγυρίσουμε στη γη και να μας προσκυνάει ο κόσμος και να λέμε ότι κάνουμε θαύματα. Μία φορά. Ο μόνος θαυματουργός είναι ο Κύριος. Ο μόνος που ακούει είναι ο Κύριος. Ο μόνος που μας συμβουλεύει ο Κύριος. Δεν υπάρχει άλλο όνομα δοσμένο στη γη. Η μη του Ιησού Χριστού. Αυτός είναι ο κεχρισμένος σωτήρας. Αυτό θα ακούμε. Ευλογητός είσαι, Κύριε, δίδαξό με τα διατάγματά σου. Ακόμα να σε διδάξει. Εσύ, ο Μέγας Βασιλιάς, ο άνθρωπος που από μικρός σε κάλεσε ο Θεός να κάνεις το έργο του ως προφήτη και ως βασιλιά και ως πολεμιστή. Τι να σε διδάξει, εσύ είσαι παντογνώστης. Κατεβαίνει τώρα, κατεβαίνει ο Δαβίδ, όπως κατέβηκε και ο Ιωάννης ο πρόδρομος όταν ήταν στη φυλακή. Αυτός να υψώνεται, εγώ να ελαττώνομαι. Εγώ να ελαττώνομαι, να γίνουμε μικροί. Ο Δαβίδ λέει, δίδαξό με, Κύριε, δίδαξό με τα διατάγματά σου. Σε παρακαλώ, Κύριε. Εδώ αυτό δεν το καταλαβαίνω, Κύριε. Δίδαξέ με, Κύριε, για να μην ταλαιπωρηθώ. Βεβαίως όταν ταλαιπωρείται ένας άνθρωπος πρέπει να πει καλό είναι σε μένα το ότι ταλαιπωρήθη. Όπως το είπε και ο Δαβίδ. Καλό είναι σε μένα ότι ταλαιπωρήθηκα. Εάν δεν ακούω, εάν δεν μπορώ να καταλάβω ορισμένα πράγματα και δεν έχω υπομονή και βιάζομαι, φεύγει η ειρήνη μου, φεύγει η χαρά μου. Δεν θα ταλαιπωρηθώ. Θα ταλαιπωρηθώ. Δια το χειλαίο μου διηγήθην πάσα στα κρίσεις στο σώματό σου. Μολογούσε ο Δαβίδ. Αγαπούσε τον Κύριο. Σ' αγαπάω, Κύριε, είμαι αδύνατος, δεν μπορώ. Συγχώρεσέ με. Έκανε το λάθος, ξαναγυρνούσε ο Δαβίδ. Χαμήλωνε. Εν τη οδό των μαρτυρίων σου εφράθην ως διαπάντα τα πλούτη. Όλα τα πλούτη του κόσμου να έχεις, δεν μπορείς να εφραθείς. Δεν μπορείς να εφραθείς. Τίποτα. Πόσα, ένα άτομο, ένα ζευγάρι, πόσα δωμάτια μπορεί να έχει? 3, 4, 5, 20, πόσα? Γνωρίζουμε μεγιστάνες που έχουν παλάτια με 20, 30, 40 εκεί πέρα δωμάτια, σάλες, πράγματα. Τι να τα κάνεις, τι, δεν θα έρθει μια μέρα που θα έρθει να σε πάρει εκεί ή ο άγγελος ή κάποιος άλλος εκεί πέρα και να σου πει τα αυτά τα οποία ετοίμασας, ποιανό είναι.
τίνος είστε, ποιανού θα είναι αυτά όλα που έχει φτιάξει μια ζωή, ποιανού. Κάποιος θα έρθει να παράβει την ψυχή σου. Τι θα του πεις? Είναι το εγγονού μου, είναι του παιδιού μου, είναι αυτό, είναι εκείνο. Ο Αβραάμ δεν έχτισε λέει παλάτια, διότι ήξερε την καρδία του ότι θα προσχωρούσε η καρδιά του μέσα σε αυτά τα πράγματα. Ήτανε πολύ πλούσιος, πάρα πολύ πλούσιος. Γιατί ήξερε λέει ότι τον περιμένει μία ουράνια πολιτεία. Πολλά καταλήμματα λέει στον ουρανό. Σας έχω ετοιμάσει, μας λέει ο Κύριος. Σας έχω ετοιμάσει πάρα πολλά πράγματα. Εν το ουρανό. Στα σεντολά σου θέλω μελετά και στα σοδού σου θέλω ατενίζει. Πάρε τον Λόγο του Θεού, μελέτησέ το, να το ξεφυλίζεις. Το ξεφυλίζεις. Α, διάβασα, εντάξει, τι ωραία. Μελέτα, τι θέλει να πει εκεί ο Κύριος μας, ο Ιησούς Χριστός. Τι λέει, όταν λέει υπάγεται σε όλη τη χτίση, κηρύξατε το Ευαγγέλιο σε όλη τη χτίση. Τι είπα να πει? Δεν μας είπε υπάγεται, ψάλετε το Ευαγγέλιο σε όλη τη χτίση. Είναι το ίδιο να κηρύξω και να ψάλω το Ευαγγέλιο? Δεν είναι το ίδιο. Ορισμένοι ψάλουν το Ευαγγέλιο. Μα πώς θα καταλάβει αυτός ο οποίος ακούει για να πει το αμήν? Στο λέει καθαρά ο Λόγος του Θεού. Πώς θα πει αμήν αυτός που ακούει το Ευαγγέλιο, το κήρυγμα, εάν δεν καταλαβαίνει? Απλά πράγματα είναι. Από μικρό έως μεγάλο. Έχει ένα παιδάκι 5 ετών, 10, 15. Πού να καταλάβει αν ψάλει το Ευαγγέλιο? Πρέπει να το κηρύξουμε. Πώς θα καταλάβει όλος, πώς θα πει αμήν? Ναι, Κύριε. Έτσι δεν είναι? Γι' αυτό πρέπει να μελετάμε την Αγία Γραφή μόνοι μας και να την κηρύττουμε στη γλώσσα την καθομιλουμένη. Δεν ψάλουμε στα αρχαία, δεν καταλάβουμε τίποτα. Τουλάχιστον οι άλλοι, αν καταλαβαίνεις εσύ, ό,τι κατάλαβες. Οι υπόλοιποι τι θα ακούσουνε? Εντάξει, υπάγεται και κηρύξατε το Ευαγγέλιο, τούτο το Ευαγγέλιο της σωτηρίας, σε όλη τη χτίση. Όποιος λέει βαφτιστεί, πιστέψει και βαφτιστεί, θα σωθεί. Προσέχετε τι λέει? Όποιος πιστέψει και βαφτιστεί. Πρέπει να πιστέψει ο άλλος για να βαφτιστεί. Δεν μπορούμε να βαφτίζουμε, να βαφτιζόμαστε και να μην πιστεύουμε. Πολλοί άνθρωποι σήμερα αλλάζουν φίλο, το βλέπετε σήμερα, ανακοινώθηκε και χθες, ανακοινώθηκε στους Δήμους, τουλάχιστον στο δικό μας εδώ πέρα, 5 άτομα αλλάξανε λέει φίλο. Και πόσοι άλλοι δηλώνουν άλλο πράγμα. Δεν θέλει να πηγαίνει με το αντίθετο, φίλο είναι το ίδιο. Πώς αυτός ο άνθρωπος τώρα τον έχεις εσύ βαφτίσει και του έδωσες και μια θρησκεία, του έδωσες και ένα όνομα? Πώς θα γίνει αυτό? Θα δώσουμε εμείς στο παιδί μας κάτι που αύριο δεν θα το αποδεχτεί? Θα δηλώσει άθεο ή θα δηλώσει κάποια άλλη θρησκεία? Τι θα του κάνουμε? Είμαστε υποχρεωμένοι να το διδάξουμε το παιδί, να το νουθετήσουμε, να το συμβουλέψουμε, και αν δεχτεί το Ευαγγέλιο όταν μεγαλώσει και θέλει να βαφτιστεί, θα βαφτιστεί. Τώρα δεν έχει δικτατορία. Δεν είναι θεοκρατία έχουμε, δεν έχουμε δικτατορία. Δεν κάνουμε κάτι εξ ανάγκης ή από βίας. Ναι, κάνουμε ό,τι κάνουμε, το κάνουμε με καλή πρόθεση, από αγάπη εις τον Θεό. Τον αγαπάμε τον Κύριό μας και προχωράμε. Θέλουμε να βαφτιστούμε, θέλουμε, τον αγαπάμε και λέμε Κύριε πάρε τη ζωή μου, Κύριε πάρε το είναι μου, Κύριε, θέλω να σε ακολουθήσω, Κύριε. Έτσι έκαναν και οι Απόστολοι. Έτσι βαφτίστηκαν οι ίδιοι και έτσι συνέχισαν και βαφτιζόντουσαν.
άντρες τε και γυναίκες μας λέει η Γραφή. Βαφτιζόντουσαν άντρες τε και γυναίκες. Δεν μας λέει πουθενά για νήπια. Αυτό να το ξέρουμε. Γι' αυτό πρέπει να μελετάμε το Λόγο του Θεού. Αυτό το λέω για να τι λέει ο Λόγος του Θεού, να μελετάμε. Δεν το λέω για να το κάνετε επειδή το είπα εγώ. Ο Λόγος του Θεού αυτό λέει. Όποιος πιστέψει και βαφτιστεί θα σωθεί. Βαφτιστεί μόνος του. Και το πιστεύω. Πιστεύω σε έναν Θεό, Πατέρα Παντοκράτορα, ποιητή ουρανού. Τι ώρα το πιστεύω μας. Κάτω κάτω λέει. Πιστεύω, λέει, σε ένα βάπτισμα εις άφεση αμαρτιών. Εις άφησε. Αφήνουμε τα αμαρτήματά μας μέσα στο νερό. Μέσα στο νερό και ακολουθάμε τον Κύριο. Μια γυναίκα την έπιασα να μοιχεύει με κάποιον άλλον. Την έφεραν μπροστά. Συγγνώμη. Την έφεραν μπροστά εκεί στην πλατεία. Σήκωσαν πέτρες να τη σκοτώσουνε. Έτοιμοι ήταν όλοι. Όπως κάνουν και σήμερα σε κάποια κράτη. Ήταν εκεί όμως ο Ιησούς Χριστός, ο οποίος ξέρει τα πάντα. Τα πάντα. Τη ζωή μας, τη διάνοιά μας, τη σκέψη μας. Το μέλλον μας. Και τους λέει τι κάνετε. Τι κάνετε. Τι κάνετε. Ο πρώτος το λίθο βαλέτο. Είστε εσείς άγιοι, καθαροί. Καταδικάσετε αυτήν την γυναίκα. Έφυγαν. Τους λέει της γυναίκας αυτής, πού είναι κατηγορή σου. Δεν ήρθε κανένας να σε κατηγορήσει. Όχι, λέει, έφυγαν. Ούτε εγώ σε καταδικάζω, κοπελά μου. Ούτε εγώ σε καταδικάζω. Είπαγε όμως και Μικέτη αμάρτανε. Αυτός είναι ο χριστιανός. Αυτός είναι ο Θεός μας. Αυτός είναι ο Ιησούς Χριστός μας. Είπαγε και μία αμάρτανε. Αυτό είναι. Ένα βάφτισμα εις άφεση αμαρτιών. Αφήνουμε τις αμαρτίες μας στην παλαιά μας Διαθήκη. Πάει αυτή. Στη Νέα Διαθήκη προχωρούμε με αγιασμό. Προχωρούμε με καθαρότητα και δεν αμαρτάνουμε πλέον. Προσπαθούμε να μην αμαρτάνουμε. Προσπαθούμε. Έχουμε παράκλητο τον Ιησού Χριστό, τον δίκαιο και μας συγχωρά που είναι ηλασμός περί των αμαρτιών μας. Δοξάζουμε τον Κύριο, τον ευχαριστούμε. Αλληλούια. 2 εδάφια από εδώ και θα κλείσουμε. Εις τα σεντολά σου θέλω μελετά και εις τα σοδούς σου θέλω ατενίζει. Εις τα διατάγματά σου θέλω εντρυφά, δεν θέλω λησμονήσει τους λόγους σου. Δεν θέλω λησμονήσει τους λόγους σου. Όποιος λησμονεί, όποιος ξεχνά τους λόγους του Θεού, δεν μπορεί να προχωρήσει. Δεν μπορεί να προχωρήσει. Δυστυχώς, απογοητεύεται, θλίβεται, στριμώνεται, σκοτεινιάζει η διάνοιά του, χάνεται. Προσπαθεί να βρει κάτι άλλο να τον γεμίσει, διότι είναι άδειος, στηρίζεται σε άνθρωπο και ο Λόγος του Θεού μας λέει ότι όποιος επιστηρίζεται σε άνθρωπο θα πέσει. Είναι επικατάράτος. Θα πέσει. Θα πέσει. Πρέπει να στηριχτούμε στο βράχο των αιώνων. Αυτός είναι. Ο βράχος των αιώνων. Ο Ιησούς Χριστός. Πίστεψε στον Ιησού Χριστό. Σήμερα, φίλε ακροατή, άνοιξε την Αγία Γραφή, διάβασέ την. Εάν δεν μπορεί να την καταλάβεις, προσευχή σου, Κύριε, άνοιξε μου τη διάνοια όπως έκανα και εγώ. Άνοιξε μου τη διάνοια, δεν την έχω ξανά διαβάσει, Κύριε, αυτό το πράγμα, δεν μπορώ να το καταλάβω. Και θα σου ανοίξει ο Κύριος τη διάνοια να το καταλάβεις. Συμβουλέψου και
κάποιον που την έχει διαβάσει, έναν παλαιότερο, να σου εξηγήσει. Αρκεί να αυτά που διαβάζει και αυτά που θα σου εξηγήσει να είναι σύμφωνα με τον Λόγο του Θεού. Και πώς θα το καταλάβεις? Θα το καταλάβεις εάν σε ελευθερώσει ο Κύριος. Εάν σε ελευθερώσει από τα πάθη και τις αδυναμίες σου, αναγεννηθείς, δώσεις τη ζωή σου στο Θεό, αυτό θα είναι και το σωστό. Ευχαριστούμε.